αθλητικά παπούτσια, δρόμος, Χριστίνα και φύγαμε για περπάτημα. Σήμερα θα μιλήσουμε περί ανέμων και υδάτων. Έκφραση. Περί ανέμων και υδάτων σημαίνει για ανέμους όπως τώρα και ύδατα, είδωρ, το νερό. Και τι σημαίνει αυτή η έκφραση? Σημαίνει ότι θα μιλήσουμε για τα πάντα και για τίποτα. Για πράγματα όχι τόσο σημαντικά, για όλα. Επίσης, πολύ πιθανό σήμερα να μην δεις και πολλές λεζάντες, γιατί δυστυχώς, ενώ ετοίμαζα 2 βίντεο για σένα, τα οποία όμως έχουν πολλή δουλειά, δεν προλάβαινα να τα δημοσιεύσω για σήμερα. Οπότε, είχα μια ωραία ιδέα, μια φαϊνή, το έχω ξαναπεί αυτό το λεξιλόγιο, μια φαϊνή ιδέα, να βγω να περπατήσω έτσι την ωραία χειμωνιάτικη μέρα, όπως σήμερα, και να μιλήσουμε περί ανέμων και υδάτων. Και θέλω να σου πω και κάτι. Είμαι χαρούμενη. Είμαι χαρούμενη πραγματικά σήμερα και κρατάω λίγο τη χαρά μου, τη συγκρατώ, δεν θέλω να την εκδηλώσω τόσο, γιατί προσπαθώ να πιστέψω αυτό το καλό που μου έχει συμβεί. Το οποίο, πίστεψέ με, μετά από τόσα χρόνια κούρασης, 3-4 χρόνια αναμονής, να περιμένω, να προσπαθώ, έγινε επιτέλους τώρα. Θα μου επιτρέψεις όμως να μην μοιραστώ το καλό που μου έχει συμβεί, θα το κρατήσω για μένα, δεν αφορά κανένα, είναι στην προσωπική μου ζωή και ξέρεις ότι σου λέω κάποιες πληροφορίες για μένα, αλλά τόσο όσο. Δηλαδή τόσο όσο χρειάζεται για να κάνεις εξάσκηση τα ελληνικά σου. Δεν ξέρεις πιο προσωπικές πληροφορίες για μένα, έτσι δεν είναι? Και δεν είναι ο σκοπός του καναλιού. Και εδώ μάλιστα θα ήθελα να μου πεις στα σχόλια πώς βρίσκεις που πολλοί άνθρωποι που βρίσκονται στα social media, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, εκθέτουν τη ζωή τους, τα παιδιά τους, το σύζυγό τους και πολλές φορές τα παιδιά τους μετά στο σχολείο έχουν προβλήματα σοβαρά, επειδή ακριβώς είναι αναγνωρίσιμα. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό αυτό στην εποχή μας. Εγώ δεν θα το έκανα. Στην οικογένειά μου δεν θα το έκανα αυτό με τίποτα. Οπότε, ναι, ωραία. Έτσι λοιπόν είμαι χαρούμενη και μετά από πολύ καιρό, μετά από πολύ κούραση, πολύ κόπο, πολύ αναζήτηση, ψάξιμο, πραγματικά πολλές δυσκολίες, επιτέλους ήρθε λίγο η ώρα της χαράς. Βέβαια ξέρεις και η χαρά σχετική είναι, δηλαδή πολλές φορές χαίρεσαι για κάτι που συμβαίνει, αλλά αυτό που συμβαίνει έρχεται και με καινούριες ευθύνες, με καινούρια πρέπει, τι πρέπει να κάνω, τι δεν πρέπει. Δηλαδή δεν είναι ότι συμβαίνει και όλα είναι ρόδινα. Quand il me prend dans ses bras, je vois la vie en rose. Η ζωή στα ροζ, όπως λέει και το τραγούδι της Edith Piaf. Πέρασα τώρα πάλι στη γαλλική κουλτούρα, ελληνικά μιλάμε εδώ. Ξεκόλα, Χριστίνα. Είναι ότι και καλό να σου συμβεί, έρχεται με αντίστοιχο αντίτιμο, με την αντίστοιχη ευθύνη του. Μπράβο, αυτό λοιπόν. Και βγήκα λοιπόν λίγο να περπατήσω στο πολύ μικρό χρονικό διάστημα που έχω, γιατί έχω παρατήσει πολύ τη γυμναστική και δεν πάμε καλά, παιδιά, δεν πάμε καλά. Και σήμερα μπορεί να σου γράψω 2 πράγματα μέσα στην περιγραφή του βίντεο, ας πούμε, όπως την έκφραση περί ανέμων και υδάτων, αλλά θα είναι λίγα. Γιατί είναι και πολύ κόπος.
Πολύ κόπος για να γίνει ένα βίντεο, να το μοντάρω. Τα κάνω όλα μόνη μου, όπως σου έχω πει. Και εδώ, μιας και το βίντεο είναι γενικής φύσεως και μιλάμε περί ανέμων και υδάτων, να σου πω το εξής. Εσύ που με στηρίζεις και έχεις εγγραφεί στο κανάλι και μου γράφεις σχόλια και μου βάζεις like και μου στέλνεις και email, δεν φαντάζεσαι τι χαρά μου δίνεις. Σε νιώθω σαν δικό μου άνθρωπο. Για μένα, όποιος εγγράφεται δεν είναι ένας αριθμός. Είναι ένας άνθρωπος και κάθε επαφή που έχουμε και μιλάμε παίρνει σάρκα και οστά, έκφραση σάρκα και οστά και πού να πάω τώρα, από εδώ, και γίνεται μια πραγματική επαφή. Και επειδή έχω συναίσθηση ότι πολλές φορές στα social media, όταν έχει κανείς ένα κανάλι, όταν έχει ένα, λογαριασμό στο Instagram, στα Facebook, δεν ξέρω πού, μετράνε τα likes, βλέπουν, έχω 1000 likes, 5000 likes, δεν ξέρω τι, πόσους συνδρομητές, αυτό που λέμε subscribers, αλλά ξεχνάμε ότι πίσω από εκεί η δύναμή σου είναι οι άνθρωποι οι ίδιοι. Οι ίδιοι οι άνθρωποι σε στηρίζουν. Δεν είσαι τίποτα χωρίς αυτούς. Και αυτό το έχω πολύ καλά στο μυαλό μου. Και ξέρω πόσο σημαντική είναι η βοήθειά σου. Ωστόσο θα κάνω μία έκκληση. Ξέρεις ότι ποτέ στο τέλος ενός βίντεο δεν σου λέω πάτα καμπανάκι, εγγράψου κτλ. Ποτέ. Γιατί όποιος είναι να το κάνει θα το κάνει, παιδιά. Πραγματικά. Δεν θέλω και ούτε θέλω να κάνω όπως κάνουν οι άλλοι. Δεν μπορείς να αναγκάσεις κανένα. Εκεί όμως που θα κάνω μία έκκληση είναι στο εξής. Επειδή βλέπω στα αναλυτικά του καναλιού μου ότι μπαίνει πολλής κόσμος και βλέπει τα βίντεο. Περισσότεροι είναι αυτοί που δεν εγγράφονται και βλέπουν τα βίντεο παρά αυτοί που εγγράφονται. Είναι ότι αυτοί που δεν εγγράφονται και βλέπουν τα βίντεο, αν με στηρίξουν με μία εγγραφή, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί? Και θα σου εξηγήσω αμέσως. Εσύ δεν σου στοιχίζει τίποτα. Είναι 0. Δεν πληρώνεις τίποτα απολύτως για να κάνεις αυτή την εγγραφή. Ούτε το like δεν σου στοιχίζει τίποτα. Ούτε ένα σχόλιο, τίποτα, 0. Εμένα όμως, όσο προχωράω τώρα που μελετάω και το YouTube πώς λειτουργεί, όσο προχωράω στο YouTube και ανεβαίνουν και οι ώρες, τα watch hours που λένε που χρειάζονται, πόσες ώρες βλέπετε τα βίντεο, πόση ώρα βλέπεις το βίντεο, αν έρχεσαι και το ξαναβλέπεις για να κάνεις εξάσκηση τα ελληνικά σου. Όλα αυτά μετράνε για να μπορέσω να βγάζω να έχω μια οικονομική βοήθεια από το κανάλι. Για ποιο λόγο? Εγώ δεν με ενδιαφέρει να βγάλω κάποια χρήματα από το κανάλι για να βοηθηθώ. Δόξα τω Θεώ, έχω αρκετή δουλειά με τους μαθητές μου. Πολλή δουλειά. Και ως καθηγήτρια γαλλικών και ως ελληνικών. Εμένα με ενδιαφέρει να μπορώ να πληρώσω έναν άνθρωπο, να γλιτώνω χρόνο στο μοντάζ του βίντεο, που αυτό πραγματικά είναι πολύς χρόνος για μένα, ώστε να σου φτιάχνω και άλλα πράγματα. Να σου φτιάχνω και άλλα βίντεο, ενδεχομένως να σου φτιάχνω ένα PDF με το λεξιλόγιο που δεν το κάνω και να κάνω ένα λογαριασμό στο Patreon. Δηλαδή θέλω να το κάνω ακόμα πιο οργανωμένο, να γίνουμε ένα μεγάλο κανάλι, ώστε να έχεις την πρακτική σου εξάσκηση στο YouTube σοβαρή, οργανωμένη, με ό,τι άλλο χρειαστεί. Άρα αυτό θα γίνει χάρη στη δική σου βοήθεια. Όπως ήδη σου είπα, θα μιλήσουμε περί ανέμων και υδάτων. Και όντως, αυτό ήθελα να σου πω. Οπότε, όταν είσαι περαστικός από εδώ και ενώ βλέπεις τα βίντεο, δεν εγγράφεσαι, θα με βοηθούσε πάρα πολύ αν το έκανες. Πραγματικά. Γιατί όντως για σένα είναι 0. Δεν στοιχίζει τίποτα. Εμένα με βοηθάει να φτάσω σε αυτό το στόχο που εσένα θα ωφελήσει. Εσύ μετά θα έχεις λεξιλόγιο και σε PDF και πιο πολλά βίντεο και πιο πολλά θέματα που θα σε καλύψουν για να χρησιμοποιείς τα ελληνικά με άνεση σε όλα τα θέματα και στην καθημερινή ζωή, αλλά και σε θέματα που θες να κάνεις μια συζήτηση με κάποιους φίλους σου Έλληνες, Ελληνίδες, φίλες σου Ελληνίδες και
και τα λοιπά, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, να προχωρήσω λίγο γιατί θέλω αυτό το βίντεο να καταλήξει σε ένα λόφο πάνω για να δεις τη θέα. Έλεος ρε Χριστίνα με αυτή τη θέα, όλος μας ανεβάζει στα βουνά, στα λαγκάδια, στις θέες, σε πανοραμικές θέες. Μη μου πεις ότι δεν σου αρέσει τώρα. Πες μου ότι δεν σου αρέσει. Αν δεν σου αρέσει να μην το ξανακάνω. Προχωράμε λοιπόν, ναι. Και τι άλλο θέλω να σου πω. Ναι, θέλω να σου πω ότι δεν θα έχει πολλές λεζάντες εδώ. Θα βλέπεις τους υπότιτλους σήμερα σε αυτό το βίντεο. Ότι, ναι, και να γυρίσω και στο θέμα με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό είναι ένα θέμα που κάποια στιγμή θα το συζητήσουμε μαζί ως κοινωνικό θέμα, γιατί νομίζω ότι έχουμε πολλά πράγματα να πούμε και σε ιδέες και σε λεξιλόγιο ελληνικών. Έτσι δεν είναι? Επίσης, θα ήθελα πριν κλείσω αυτό το βίντεο να σου κάνω μία ερώτηση. Θα ήθελα να μου γράψεις στα σχόλια ο καθένας, χωρίς πολλές λεπτομέρειες, αν θέλεις τις δίνεις, δεν χρειάζεται, είπαμε εδώ πέρα, είναι και ένας χώρος που δεν πρέπει και να εκθέσουμε πολύ τον εαυτό μας. Θέλω να μου γράψεις λοιπόν στα σχόλια γιατί κάνεις ελληνικά, γιατί μαθαίνεις ελληνικά, ποιος είναι ο λόγος, ο βαθύτερος ή και ο λόγος ο πρακτικός που σε έκανε να μάθεις μία από τις πιο δύσκολες γλώσσες του κόσμου. Βέβαια, αυτό βγαίνει από μία στατιστική, κάναν μία έρευνα σε αγγλόφωνους, σε ανθρώπους που μιλάνε αγγλικά, είναι η μητρική τους γλώσσα και που μαθαίνουν ξένες γλώσσες και έχουν κατατάξει τα ελληνικά στην 5η θέση, 5η ή 6η θέση, μπορεί να κάνω 5η ή 6η θέση, κάτι τέτοιο. Στην πρώτη είναι τα κινέζικα, ας πούμε. Οπότε ναι, αυτό, κλείνω το βίντεο. Λοιπόν, με μια πολύ ωραία θέα που θα δεις τώρα, αμέσως, και μου λες ποιος είναι ο λόγος που μαθαίνεις αυτή τη πολύ όμορφη, κατά τα άλλα, πολύ φιλοσοφική, πολύ βαθιά και με βαθιά νοήματα γλώσσα, την ελληνική, και περιμένω τα σχόλια κάτω από το βίντεο. Θα σε δω, όπως πάντα, σε ένα επόμενο βίντεο.